Το Σάββατο, παραμονή του γάμου, συγγενείς και φίλες της νύφης συγκεντρώνονταν στο σπίτι της για να την ετοιμάσουν για την σημαντικότερη ημέρα της ζωής της. Οι μεγαλύτερες από αυτές βάφουν μεκνά τα νύχια της, δίνοντάς τις ευχές. Οι νεότερες δε συνέχεια την πειράζουν. Η συγκίνηση είναι μεγάλη. Στη συνέχεια η μητέρα της νύφης καλεί τις γυναίκες να χορέψουν την κύκνα. Η κύκνα είναι εθνικός χορός που χορευόταν την προηγούμενη μέρα του γάμου στο σπίτι της νύφης με σκοπό να μαζευτούν χρήματα για την πρίκα της. Το χορό τον έσερνε η νύφη και η μητέρα και οι μεγαλύτερες γυναίκες πηγαίνοντας ιεραρχικά, κρατώντας η νύφη στο χέρι της την κύκνα που ήταν ένα σκεύος που περιείχε ζύμη με 3 κεριά αναμένα. Όποιος έπαιρνε το χορό έπρεπε να βάλει χρήματα στην κύκνα. Και έτσι, με χαρές, τραγούδια, χορούς αλλά και κλάματα, περνούσε η ημέρα αυτή. Κράτα τώρα λίγο να στεγνώσει εδώ, να λυρώσει τα ρούχα σου, γιατί αυτά τα ρούχα θα πάει και σε όλη τη ζωή. Παιδιά θα παντρέψεις, σε γάμους θα βρεθείς, θα φοράς, θα χτίσεις το λίνι του γάμου. Και πρέπει να την τιμάς, γιατί την έχεις όλη τη ζωή. Περίπου τώρα να στεγνώσει εδώ. Άρα, σου βάλω τη λίγη μπούδρα. Σημασία για να γίνεις όμορφη, εσύ που είσαι όμορφη, αλλά ακόμη πιο όμορφη και άμα εσύ, μόλις φαντάζουν τα ρούχα, να πάρουν και λίγο ρούχ, κάνουν τα μαγουλάκια, να ρωτήσουν λίγο, χωρίς να τις άλλες κοπέλες. Έτσι βράδυ. Σκουπιστού το χυλάκι σου, μπράβο. Γράψε μου και λίγο τα χυλάκια σου. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, κορίτσι. Να είσαι καλά. Είσαι και με την ώρα την καλή. Θα φύγουν τώρα στα κορίτσια να σου πείσουν. Θα σου βάλουν τέφλου, θα σου κορέψουν μετά, θα βάλουν τα λουμπουκάκια. Στο τέλος θα βάλουν τα τέλη. Να με κοπάει γέλη, εγώ είμαι παψιλίτρα. Πρέπει να σου περιποιηθώ καλά. Άντε, να είσαι καλά το τέλος. Ποτάκι το χεράκι σας. Έχει βαμπάκι και να σου πεις τα χέρια σας. Στα δικά σας, να είστε καλά. Το χρόνο στις δικές σας χαρές να είμαστε. Τώρα θα χορέψουμε την ύφη.
βούστα πάνω και είναι σε όλα τα κορίτσια.